Παπά, πόσα λεπτά πρέπει να κάνω διαβάσμα? 13 λεπτά, επειδή είσαι 13 χρονών. Α, εντάξει ρε παπά, τι είναι αυτό? Σταμάτα να παίζεις. Είναι για ύπνο τώρα. Σε παρακαλώ παραμένα, αλλά 20 λεπτά. 13 λεπτά. Επειδή είσαι το 13 χρονών. Έλα. Θα δούμε. Θα καθαρίσω όλη τώρα. Τι ώρα είναι? 12:30. Αυτό πια τα έκανα όλα. Τα τελείωσα όλα. Όλα έκανα. Όχι παπά, δεν τελειώσας. Άλλα 45 λεπτά. Είσαι 45 χρονών.